Ναι. Έρχομαι κι εγώ τώρα. Δεν επιτρέπεται να βάλουμε ματάκι, είναι μόνο είναι πειρασπηρία. Η κυρία ρωτάει, κάμερες έχει. Πες μου λίγο την τιμή όλη. Αυτό εδώ αποκέντρωση, νερό, ρίζα, εκτός της οπτικής ίνες, που εδώ μπορεί να το κλείσεις και να βάλεις το πλυντήριό σου. Ή να το κάνεις ντουλάπ. Το ίδιο είναι το κάνει. Και εγώ δεν σας ανήκει αυτό. Αυτό σας ανήκει. Σας ανήκει και το κάνει. Και πάλι και εδώ. Να ρωτήσω κάτι, όλα αυτά γράφουν στην συμβολία. Θέλεις να πάμε και λίγο πάνω. Ναι, πάμε λίγο πάνω. Όλα όσο σου μιλάει